Γεια σου, μαμά. Τι φάει έχεις σήμερα? Μουσακά, που τον λατρεύεις. Και σε πόσο τρώμε? Θα σου έρθει μήνυμα. Όσο μακριά κι αν βρίσκονται τα αγαπημένα σας πρόσωπα, ξέρουμε πόσο νοιάζεστε. Εμείς εξασφαλίσαμε να μην τους λείψει τίποτα. Έτσι, απλά, με 7 βήματα. Κάνετε είσοδο στο spurgitis.gr και καταχωρήστε την παραγγελία σας. Επισυνάψτε στο δέμα το έγγραφο που θα σας αποσταλεί. Τόσο απλά, σε λιγότερο από 5 λεπτά, σας εξασφαλίζουμε την ασφαλή παράδοση των δεμάτων σας σε όλο τον κόσμο στο χαμηλότερο κόστος. Ελπίζω, αγόρι μου, να μην πρόλαβε να κρυώσει ο μουσακάς. Μαμά, είναι τέλειο. Πετάει ο σπουργίτης σε όλο τον κόσμο.